αυτή τη στιγμή δεχόμαστε αιτήσεις ήδη και αξιολογούμε επενδυτικά σχέδια. Θέλω να τονίσω ότι όσον αφορά στη διαδικασία δεν αλλάζει κάτι. Μπαίνει η τράπεζα μπροστά και αξιολογεί ένα επενδυτικό σχέδιο. Και το κρίσιμο είναι όχι ότι αξιολογείται το δάνειο, αλλά όπως απαιτεί και το πρόγραμμα του Ταμείου Ανάπτυξης, αξιολογείται η δημιουργία αξίας. Πρέπει να καταλήγει σε καθαρή παρούσα αξία. Διότι η σημαντική απόφαση και η πρώτη είναι επενδυτική, όχι χρηματοδοτική. Άρα, αν περάσει από αυτό το κριτήριο ένα επενδυτικό σχέδιο, τότε θα προσδώσει και ωφέλη στην κοινωνία και βεβαίως θα τύχει και τη χρηματοδότηση. Το Ταμείο Ανάπτυξης χαμηλώνει την μπάρα, εν οποία χρειάζεται να υπερπηδήσει κάποιο επενδυτικό σχέδιο. Ωφέλιμο είναι αυτό. Θα συμπληρώσει, αμοχλεύσει και τα κεφάλαια των τραπεζών, όχι μόνο τη ρευστότητα, αλλά κυρίως τα κεφάλαια. Και βέβαια το ζητούμενο εδώ πέρα είναι ποιες είναι αυτές οι επενδύσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν αξία. Η δουλειά μας είναι να μπορέσουμε να συμβουλέψουμε και τις επιχειρήσεις ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να επιτύχουν τους επενδυτικούς στόχους. Η δουλειά μας λοιπόν είναι να καταλάβουμε ένα επενδυτικό σχέδιο, να δούμε το ενεργητικό και τους κινδύνους, να τους στοιχίσουμε με τα μέρη που είναι κατάλληλα να τους αναλάβουν και να τους συμβουλέψουμε για το πώς θα το χρηματοδοτήσουν. Η συμβουλή είναι θετική, μπορεί να είναι και αρνητική. Αλλά αυτό σημαίνει ότι εμείς έχουμε προσπαθήσει να βγάλουμε όσο γίνεται περισσότερο αξία από εκεί. Εν τέλει, όπως είπα, η επενδυτική απόφαση προηγείται της χρηματοδοτικής. Έτσι. Και δεν σημαίνει ότι επειδή υπάρχουν λεφτά πρέπει να γίνεται μια επένδυση. Έτσι. Γίνεται μια επένδυση επειδή μπορεί να στηρίξει τα κεφάλαια που θα την χρηματοδοτήσουν. Ξανά, έχουμε αυξήσει τη χρηματοδότηση. Οι τράπεζες έχουν κάνει μεγάλη πρόοδο στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε φτάσει να δίνουμε κεφάλαια και δάνεια διαρκείας 20 ετών. Έχουμε φτιάξει χρηματοδοτήσεις οι οποίες κουμπώνουν σε δύσκολα σύνθετα έργα, σε συμπράξεις δημοσίου ιδιωτικού τομέα, σε παραχωρήσεις. Έχουμε στηρίξει ως τράπεζα νέους επενδυτές να μπουν στην Ελλάδα. Εδώ είμαστε να συμβουλεύσουμε και να βοηθήσουμε. Είναι στο DNA μας στο Corporate Finance και νομίζω ότι κάθε τι το οποίο θα πείσει θα πάει παρακάτω. Και ένα τελευταίο point, αν μου επιτρέπετε να κάνω, είναι όλο αυτό που βλέπουμε τα τελευταία 2-3 χρόνια, 5 χρόνια ίσως, είναι ότι προοδευτικά η χρηματοδότηση είναι και πιο θεσμική. Παλιά είχαμε τους φορείς, τους επιχειρηματίες που λέμε και τις τράπεζες. Τώρα έχουν έρθει κεφάλαια, όπως είπαμε το private equity, από πολλούς ξένους, ακόμα και αυτά τα κεφάλαια τα μεταβατικά που ήρθαν από τα funds, φέρανε κάποια ωφέλιμη λογοδοσία. Διότι όσο πιο πολύ εκτίθεσαι σε νέους παρόχους κεφαλαίων, τόσο πιο πολύ τα μετράς τα πράγματα. Και ό,τι μετράς γίνεται. Άρα αυτό μας επιτρέπει να είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον των επενδύσεων στην Ελλάδα.